Απόψε φτιάχνουμε το πιο νόστιμο γεμιστό ρολό με vegan κιμά για το κυριακάτικο τραπέζι μας. Στον τριμμένο λιναρόσπορο προσθέτεις νερό και το αφήνεις στην άκρη για μερικά λεπτά για να δέσει και να αποκτήσει τη σύσταση αυγού. Μετά θα κόψεις σε χοντρά κομμάτια τις πιπεριές και τη μελιτζάνα. Και όλα μαζί τα ρίχνεις σε τηγάνι που έχει ζεστάνει λάδι σε δυνατή φωτιά για να σοταριστούν. Για μία γεύση σαν μπέικον ρίχνω καπνιστή πάπρικα, καπνιστό αλάτι αν έχεις και λίγο πιπέρι. Και αφήνεις να μαλακώσουν ανακατεύοντας κάθε τόσο για περίπου 10 με 15 λεπτά. Άφησε στην άκρη να κρυώσουν μέχρι να φτιάξεις το κιμά. Δεν συνηθίζω να αγοράζω επεξεργασμένο κιμά, αλλά για ειδικές περιπτώσεις νομίζω ότι αξίζει. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και αφυδατωμένο κιμά σόγιας αφού ακολουθήσεις τα βήματα στη συσκευασία για το μούλιασμα. Σε αυτόν θα προσθέσεις ψιλοκομμένο κρεμμύδι και σκόρδο, σόγια σος, προαιρετικά υγρό καπνό, κέτσαπ, το λιναρόσπορο που έχεις ετοιμάσει, ξύσμα από ένα λεμόνι, τριμμένη φρυγανιά ή τριμμένες φέτες ψωμιού, αλάτι και πιπέρι, ψιλοκομμένο μαϊντανό και ελαιόλαδο. Και ζυμώνεις καλά όλα τα υλικά με τα χέρια μέχρι να ενωθούν. Για να μπορέσεις να τυλίξεις το ρολό, κόβεις ένα κομμάτι μεμβράνη, απλώνεις το κιμά σε σχήμα παραλληλόγραμμο, όπως κάνω εγώ, και απλώνεις τη γέμιση στο κέντρο του ρολού. Κόβεις και το vegan τυρί σε μακρόστανα κομμάτια και βάζεις πάνω από τη γέμιση. Με τη βοήθεια της μεμβράνης τυλίγεις πρώτα τη μία πλευρά και μετά την άλλη και πατάς με τα χέρια για να κλείσει κατά μήκος. Προσέχεις να κλείσεις καλά και τις δύο άκρες του ψητού. Από τη μεμβράνη μεταφέρεις σε λαδόκολλα τυλίγεις σαν καραμέλα και μετά σε αλουμινόχαρτο. Και το ψήνεις στους 200 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά. Εγώ πάντοτε συνοδεύω με πατάτες και οτιδήποτε άλλο λαχανικό έχω στο ψυγείο, όπως παστινάκι ή καρότα. Που αφού τα κόψω σε κομμάτια, περιχύνω χυμό λεμονιού με ελαιόλαδο, μουστάρδα, αλάτι, πιπέρι, δεντρολίβανο, ρίγανη, θυμάρι και τα βάζω στο φούρνο στους 200 βαθμούς για περίπου μία ώρα. Στη μισή ώρα θα προσθέσω το ρολό και στα τελευταία 10 λεπτά θα ανοίξω τη λαδόκολλα για να πάρει χρώμα.
Και το vegan ψητό μας είναι έτοιμο για το γιορτινό ή το κυριακάτικο τραπέζι μας. Κόβει σε κομμάτια ενώ είναι ακόμα ζεστό και το τυρί λιωμένο. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να δώσεις like, κάνε εγγραφή αν είναι η πρώτη σου φορά εδώ και πάτησε το κουδουνάκι ειδοποίησης για να ξέρεις πότε ανεβαίνει το νέο βίντεο. Σου εύχομαι καλό Πάσχα!